Πάμε να ξεκινήσουμε με τα χεράκια. Θα ξεκινήσουμε με τον μαγικό μας κύκλο. Πιάνω την κλωστή, την τυλίγω μία φορά γύρω από τα δύο μου δάχτυλα και την φέρνω πάνω αριστερά. Βάζω το βελονάκι μου κάτω από την δεξιά κλωστή, πάνω από την αριστερή την τραβάω, γυρνάω το βελονάκι μου μία φορά, πιάνω την αριστερή κλωστή και την περνάω μέσα από τη θηλιά. Και έχοντας κάνει αυτό, έχουμε πλέξει και την πρώτη αλυσίδα στο μαγικό μας κύκλο. Πάμε τώρα να πλέξουμε 6 άριχτα στο κέντρο του μαγικού μας κύκλου. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Θα πιάσω την κλωστή με την οποία ξεκίνησα το μαγικό μου κύκλο και θα την σφίξω να κλείσει τελείως. Θα βάλω πιαστράκι στον τελευταίο μου πόντο όπως κάνουμε πάντα. Και πάμε να ξεκινήσουμε την δεύτερη σειρά που πάλι θα κάνω μία παραλλαγή σε σχέση με αυτό που μας δείχνει το πατρόν. Γιατί θα κάνω λίγο πιο μεγάλο το χεράκι. Θα βάλω το βελονάκι στο πρώτο άριχτο και θα πλέξω αυξήσεις μέσα σε κάθε πόντο. Ενώ το πατρόν λέει να πλέξουμε αυξήσεις μέσα σε κάθε δεύτερο πόντο, αλλά πλέκει και λιγότερες σειρές. Εμείς θα πλέξουμε και λίγο περισσότερες σειρές για να είναι λίγο πιο μεγάλο το χεράκι. Οπότε, έχουμε πλέξει 6 άριχτα. Πάμε να πλέξουμε αυξήσεις μέσα σε κάθε πόντο, συνολικά 12 άριχτα στο τέλος αυτής της σειράς. Βάζουμε το βελονάκι στο πρώτο άριχτο. Και πλέκουμε 1, 2 στον επόμενο, 3, 4 στον επόμενο, 5, 6 στον επόμενο, 7, 8 στον επόμενο, 9, 10 και στον τελευταίο που έχουμε το πιαστράκι. Έντεκα, 12. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την τρίτη σειρά που θα πλέξουμε από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο, όπως επίσης και στην τέταρτη αλλά και στην πέμπτη σειρά. Έχω κάνει πάλι μια μικρή αλλαγή σε σχέση με τις σειρές και τους πόντους που αναφέρει μέσα το πατρόν. Οπότε ξεκινάμε και πλέκουμε από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο στην τρίτη σειρά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 και ο τελευταίος μας πόντος. 12. Πάμε να πλέξουμε και τις επόμενες δύο σειρές από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο και θα τις πλέξουμε εκτός βίντεο, την τέταρτη και την πέμπτη σειρά. Επίσης, πριν ανοίξω το βίντεο, θα έχω ασφαλίσει και την κλωστή από τον μαγικό κύκλο, γιατί μετά θα αρχίσουμε να πλέκουμε μειώσεις, οπότε θα είναι δύσκολο να ασφαλίσουμε την κλωστή. Οπότε πάμε να πλέξουμε δύο ακόμα σειρές από 12 άριχτα και να ασφαλίσουμε την κλωστή από τον μαγικό κύκλο. Έχουμε πλέξει μέχρι και την πέμπτη σειρά, όπου πλέκουμε από έναν πόντο σε κάθε πόντο συνολικά 12 άριχτα. Πάμε να ξεκινήσουμε την έκτη σειρά, που θα πλέκουμε από ένα άριχτο στους πρώτους δύο πόντους, τον τρίτο και τον τέταρτο θα τους πλέκουμε μαζί. Στο τέλος αυτής της σειράς θα έχουμε 9 άριχτα. Οπότε, πάμε. Στον πρώτο πόντο, άριχτο. Στον δεύτερο άριχτο, τον τρίτο και τον τέταρτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο άριχτο, στον δεύτερο άριχτο, τον τρίτο και τον τέταρτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο άριχτο, στον δεύτερο άριχτο, στον τρίτο και τον τέταρτο που είναι ο τελευταίος μας πόντος, τους πλέκουμε μαζί και βάζουμε το πιαστράκι μας πάλι μέσα στον τελευταίο πόντο. Τώρα, από αυτό το σημείο, μάλλον θα πάμε να πλέξουμε και την επόμενη σειρά, την 7η σειρά από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο, συνολικά 9 άριχτα στο τέλος αυτής της σειράς πάλι, 1,
Δύο. Τρία. Τέσσερα. Πέντε. Έξι. Εφτά. Οχτώ. Και ο τελευταίος μας πόντος 9. Βάζουμε το πιαστράκι μας στον τελευταίο πόντο και αυτό που θα κάνουμε είναι θα ξεκινήσουμε να γεμίζουμε το χεράκι γιατί μετά θα κλείσει πάρα πολύ και θα είναι δύσκολο. Οπότε ξεκινάμε να το γεμίζουμε από τώρα. Εγώ παίρνω και ένα χοντρό βελονάκι που έχω και το γεμίζω και το πατάω μέσα και ένα στυλό μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να το κάνετε αυτό. Και το κάνουμε με το δάχτυλό μας πέρα δόθε για να χωρέσει όσο περισσότερο γίνεται. Πάμε τώρα να πλέξουμε την επόμενη σειρά, την 8η σειρά που θα δημιουργήσουμε μειώσεις. Οπότε θα πλέκουμε από ένα άριχτο στον πρώτο πόντο, τον δεύτερο και τον τρίτο θα τους πλέκουμε μαζί, συνολικά 6 άριχτα στο τέλος αυτής της σειράς. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και ο τρίτος που είναι και ο τελευταίος πόντος, τους πλέκουμε μαζί. Βάζουμε πιαστράκι πάλι στο τελευταίο μας άριχτο και συνεχίζουμε να το γεμίζουμε μέσα το χεράκι. Βλέπουμε ότι όσο κλείνει η τρύπα είναι όλο και πιο δύσκολο για να χωρέσουμε μέσα την σιλικόνη. Αλλά μόλις πλέξουμε και την επόμενη σειρά θα είναι ακόμα πιο δύσκολο, οπότε πάμε να καλύψουμε τον χώρο που έχει δημιουργηθεί τώρα έτσι ώστε να χρειαστεί να προσθέσουμε λίγη σιλικόνη μετά. Πάμε λοιπόν να πλέξουμε και την τελευταία σειρά, όπου θα πλέξουμε από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο, είναι η ένατη σειρά. Συνολικά 6 άριχτα, βγάζω το πιαστράκι πλέον γιατί δεν με βολεύει, θα μετρήσω 6 άριχτα. 1 2 3 4 5 6 Βάζω το βελονάκι μου στο πρώτο άριχτο για αυτή τη σειρά και πλέκω βουβό αλυσίδα. Κόβω την κλωστή και την αφήνω και μακριά για να ράψω το χεράκι πάνω στο σώμα. Πατάω τη σιλικόνη να πάει σε όλο το χεράκι. Κάνω το ίδιο και εδώ. Έχω ήδη πλέξει και το άλλο χεράκι. Τσεκάρουμε να δούμε αν έχουν το ίδιο πάχος και τα δύο, αν τα έχουμε γεμίσει το ίδιο. Πάμε να βάλουμε λίγο παραπάνω σε αυτό που μόλις πλέξαμε, για να είναι ομοιόμορφα τα χεράκια.
Ωραία. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι θα πάμε να ράψουμε το ένα χεράκι δεξιά, το άλλο χεράκι αριστερά. Θα πάμε να ράψουμε, να είναι δηλαδή στο πλάι εδώ στο λαγουδάκι μας, εδώ στο πλάι και λίγο πιο μπροστά, να μην είναι στη μέση ακριβώς, και λίγο μπροστά να είναι το χεράκι. Θα πάμε να το ράψουμε εκεί και θα ράψουμε και το δεύτερο εκτός κάμερας και μετά θα δούμε πώς θα φτιάξουμε και τα ποδαράκια. Οπότε θέλουμε να το βάλουμε στη μέση και λίγο πιο μπροστά. Και όπως κάναμε και με το κεφάλι που ενώσαμε το σώμα, πιάνουμε πόντο από το χέρι και πόντο από το σώμα. Και ράβουμε προσεκτικά. Δεν σας κρύβω ότι με το ράψιμο δεν είμαστε ιδιαίτερη φίλη. Ο μόνος λόγος που έχω μάθει να ράβω είναι για να ράβω τα πλικέ πάνω στα πλεκτά, αλλά και για να ράβω τα μέρη όταν δημιουργώ ένα πλεκτό, όπως τώρα που ράβω χεράκια και κεφαλάκι και ταυτάκια και όλα αυτά. Κατά τα άλλα, δεν το έχω καθόλου με το ράψιμο. Γι' αυτό αν έχετε κάποια καλύτερη τεχνική ώστε να στηρίζετε το πλεκτό και να το ράβετε, να το ακολουθήσετε, γιατί εγώ δεν έχω και πολλές γνώσεις πάνω στο θέμα. Οπότε, ράψαμε το ένα χεράκι. Πάμε με τον ίδιο τρόπο να ράψουμε και το δεύτερο. Πριν κάνουμε αυτό όμως, θα ράψουμε εδώ έναν κόμπο. Και θα ράψουμε την κλωστούλα γύρω-γύρω για να την ασφαλίσουμε. Αυτό που κάνω είναι βάζω τη βελόνα στον ένα πόντο, στον άλλο τη βγάζω γύρω-γύρω. Και επειδή είναι το ίδιο χρώμα με το χεράκι, δεν φαίνεται. Κόβουμε την κλωστή προσεκτικά. Το πρώτο μας χεράκι είναι έτοιμο. Πάμε να ράψουμε και το δεύτερο στο ίδιο σημείο μπροστά εδώ. Να είναι στην ίδια σειρά, εδώ περίπου. Πάμε να ράψουμε και το δεύτερο και μετά να δούμε πώς θα πλέξουμε και τα ποδαράκια. Πάμε τώρα λοιπόν να πλέξουμε και το ποδαράκι. Θα ξεκινήσουμε πάλι με τον μαγικό μας κύκλο. Νομίζω όσες φορές έχουμε χρησιμοποιήσει το μαγικό κύκλο στο κουκλάκι αυτό έχουμε κάνει και πολύ καλή εξάσκηση. Πάμε να ξεκινήσουμε την πρώτη σειρά πλέκοντας 6 άριχτα πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πιάνουμε την αρχή του μαγικού μας κύκλου και σφίγγουμε. Και θα βάλουμε το πιαστράκι μας στον τελευταίο πόντο όπως κάνουμε πάντα. Βάζουμε το βελονάκι μας στο πρώτο άριχτο και θα πλέξουμε αυξήσεις μέσα σε όλους τους πόντους. Στο τέλος αυτής της σειράς δηλαδή θα έχουμε 12 άριχτα συνολικά. Στον πρώτο πόντο 1, 2, στον επόμενο 3, 4, στον επόμενο 5, 6, στον επόμενο 7, 8, στον επόμενο, 9, 10 και στον τελευταίο, 11, 12. Βάζουμε το πιαστράκι μέσα στον τελευταίο πόντο.
Πάμε τώρα στην τρίτη σειρά να πλέξουμε αυξήσεις μέσα σε κάθε δεύτερο πόντο. Ξεκινάμε στο πρώτο άριχτο 1 άριχτο, στο δεύτερο άριχτο 2 άριχτα. Και το πάω πιο γρήγορα γιατί την έχουμε κάνει αρκετές φορές αυτή τη διαδικασία από την αρχή που έχουμε ξεκινήσει το λαγουδάκι. 1, 2, στον επόμενο πόντο 1, στον δεύτερο πόντο 2, 1, 2, στον πρώτο πόντο 1, στον δεύτερο πόντο 2, 1, 2, στον πρώτο πόντο 1, στον δεύτερο πόντο 2, 1, 2, στον πρώτο πόντο 1 και στον δεύτερο που είναι ο τελευταίος πόντος πλέκουμε 2, 1, 2. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε την τέταρτη σειρά πλέκοντας από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο για συνολικά 18 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 και ο τελευταίος μας πόντος 18. Πάμε να πλέξουμε από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο για την 5η, την 6η, την 7η και την 8η σειρά για 4 σειρές ακόμα. Και όταν έχω τελειώσει και εγώ, θα ξανανοίξω πάλι το βίντεό μου. Πάμε να πλέξουμε από έναν πόντο μέσα σε κάθε πόντο για 4 ακόμα σειρές. Και όταν έχω τελειώσει και εγώ, θα ξανανοίξω πάλι το βίντεό μου. Έχουμε ολοκληρώσει να πλέκουμε μέχρι και την 8η σειρά. Πάμε να ξεκινήσουμε την 9η, όπου θα πλέκουμε ένα άριχτο στον πρώτο πόντο. Τους επόμενους δύο θα τους πλέκουμε μαζί. Στο τέλος αυτής της σειράς θα έχουμε 12 άριχτα. Οπότε, στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο άριχτο, τον δεύτερο και τον τρίτο που είναι το πιαστράκι μας, τους πλέκουμε μαζί. Βάζουμε το πιαστράκι μας πάλι στον τελευταίο πόντο και ξεκινάμε να γεμίζουμε το ποδαράκι. Τώρα που η τρύπα είναι πιο μεγάλη γιατί μετά θα μικρύνει αρκετά. Βάζω αρκετό γιατί ούτως ή άλλως θα πλέξουμε μία-δύο σειρές ακόμα, οπότε θα πάρει ύψος το πλεκτό μας και θα καλυφθεί το κενό. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε τώρα να πλέξουμε την 10η σειρά, όπου θα πλέξουμε μειώσεις μέσα σε όλους τους πόντους. Οπότε 2-2 πόντους τους πλέκουμε μαζί. Τον πρώτο και τον δεύτερο τους πλέκουμε μαζί και στο τέλος αυτής της σειράς θα έχουμε 6 άριχτα. Τον πρώτο και τον δεύτερο τους πλέκουμε μαζί. Τον πρώτο και τον δεύτερο τους πλέκουμε μαζί και είναι αρκετά σφιχτό τώρα το πλεκτό γιατί και το έχουμε γεμίσει αλλά και έχει μικρύνει αρκετά.
τον πρώτο και τον δεύτερο τους που λέγουμε μαζί. Τον πρώτο και τον δεύτερο που είναι ο τελευταίος που έχουμε το πιαστράκι μας. Τους πλέκουμε μαζί. Πάμε να γεμίσουμε λίγο ακόμα πριν κλείσει κι άλλο η τρύπα. Και πάμε τώρα να τελειώσουμε το πλεκτό, να πλέξουμε τελευταία σειρά την 11η, πλέκοντας από ένα άριχτο μέσα σε κάθε πόντο. Δεν βάζω το πιαστράκι μου, γιατί θα με ενοχλεί τώρα. Θα μετράω. 6 άριχτα είναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Βάζω το βελονάκι μου στο πρώτο άριχτο, βουβώ αλυσίδα, κόβω το κλωστή αρκετά μακριά, σφίγγουμε και πάω τώρα να προσπαθήσω να χωρέσω λίγο ακόμα σιλικόνη μέσα εδώ. Έχω ήδη πλέξει εγώ και το άλλο το ποδαράκι, τσεκάρουμε τα δύο ποδαράκια να δούμε αν είναι ίδια. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα ράψουμε το ποδαράκι. Θα ράψουμε το ένα τώρα και το άλλο εκτός βίντεο. Αυτό που θέλουμε είναι τα ποδαράκια να πάνε μπροστά εδώ. Δεν θέλουμε να πάνε κάτω. Θέλουμε να πάνε μπροστά εδώ για να είναι καθιστό το λαγουδάκι μας. Οπότε, το ένα ποδαράκι θα το ράψουμε εδώ, το άλλο ποδαράκι θα το ράψουμε δίπλα και θα φαίνεται έτσι το λαγουδάκι μας, σαν να είναι καθιστό. Και μετά θα ράψουμε και την ουρά χαμηλά κάτω, κάπου εδώ περίπου που δείχνουμε τον παράμεσο, για να έχει ισορροπία το λαγουδάκι να μην πέφτει. Οπότε, πάμε να ράψουμε το ένα ποδαράκι εδώ που το έχω βάλει. Και όπως έχουμε κάνει και στα άλλα πλεκτά που έχουμε ενώσει, ράβουμε, πιάνουμε έναν πόντο από το ποδαράκι, έναν πόντο από το σώμα του λαγού μας, για να το ασφαλίσουμε σωστά. Να κλείσουν καλά οι τρύπες και να μην βγει και το υλικό έξω. Είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Περνάμε και λίγο και μία δεύτερη φορά για σιγουριά. Θα ράψουμε έναν κόμπο εδώ και θα πάμε γύρω γύρω να ράψουμε, να ασφαλίσουμε την κλωστή. Κόβουμε προσεκτικά.
και το πρώτο μας ποδαράκι είναι έτοιμο. Έτσι θα είναι το κουνελάκι μας. Πάμε να ράψουμε και το δεύτερο ποδαράκι εκτός βίντεο και όταν έχω τελειώσει κι εγώ θα πάμε να δούμε πώς θα ράψουμε την ουρίτσα. Έτσι θα είναι και το δεύτερο ποδαράκι που θα ράψουμε. Πάμε να το κάνουμε εκτός βίντεο και όταν έχω τελειώσει κι εγώ θα δούμε πώς θα πλέξουμε μαζί την ουρίτσα για να τελειώσουμε το λαγουδάκι μας. Και στο σημείο αυτό ράψαμε και το δεύτερο ποδαράκι. Έτσι φαίνεται το λαγουδάκι μας μέχρι αυτό το σημείο. Δεν σας κρύβω ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι το πρώτο αμιγκουρούμι που φτιάχνω, το πρώτο κουκλάκι. Και έχει βγει πάρα πολύ ωραίο. Και στο τέλος θα δούμε και τι παραλλαγές μπορούμε να κάνουμε. Τώρα, το μόνο που μας έχει μείνει είναι η ουρίτσα, την οποία θα ράψουμε λίγο κάπου εδώ πίσω χαμηλά για να δώσουμε ισορροπία στο κουκλάκι, να μπορεί να στέκεται μόνο του, να μην πέφτει πίσω. Οπότε, με την γκρι κλωστή πάλι, για άλλη μια φορά, για τελευταία φορά για το κουκλάκι αυτό, θα ξεκινήσουμε με τον μαγικό μας κύκλο. Οπότε, τυλίγουμε την κλωστή μια φορά γύρω από τα δύο μας δάχτυλα, τη φέρνουμε πάνω αριστερά, βάζουμε το βελονάκι μας κάτω από τη δεξιά κλωστή, πάνω από την αριστερή, γυρνάμε μια φορά γύρω-γύρω, πιάνουμε την αριστερή και την περνάμε μέσα στη θηλιά. Και έχοντας κάνει αυτό, έχουμε πλέξει την πρώτη μας αλυσίδα. Πάμε τώρα να πλέξουμε συνολικά 6 άριχτα στο κέντρο του μαγικού μας κύκλου. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Θα πιάσουμε την κλωστή με την οποία ξεκινήσαμε το μαγικό μας κύκλο και θα τη σφίξουμε τελείως για να κλείσει τελείως ο κύκλος μας. Και θα πάμε να βάλουμε ένα πιαστράκι στο τελευταίο άριχτο πάλι. Και θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε από τον πρώτο πόντο και θα πλέξουμε αυξήσεις μέσα σε κάθε πόντο συνολικά 12 άριχτα στο τέλος της δεύτερης σειράς. Πλέκουμε από 2 άριχτα μέσα σε κάθε πόντο. 1, 2 στον επόμενο, 3, 4 στον επόμενο, 5, 6 στον επόμενο, 7, 8 στον επόμενο, 9, 10 και στον τελευταίο που έχουμε και το πιαστράκι. Έντεκα, 12. Βάζουμε το πιαστράκι μας στο τελευταίο άριχτο που μόλις πλέξαμε και πάμε να πλέξουμε την τρίτη σειρά που θα πλέξουμε από ένα άριχτο μέσα σε κάθε πόντο, συνολικά 12 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 και ο τελευταίος μας πόντος, 12. Βάζουμε το πιαστράκι μας στο τελευταίο άριχτο και πάμε τώρα να πλέξουμε μειώσεις μέσα σε κάθε πόντο, δηλαδή θα πλέκουμε 2-2 άριχτα μαζί, όπου στο τέλος της τέταρτης σειράς θα έχουμε συνολικά 6 άριχτα, με τον ίδιο αριθμό που ξεκινήσαμε. Βάζουμε λοιπόν το βελονάκι στον πρώτο πόντο και στον δεύτερο πόντο και τους πλέκουμε μαζί. Βάζουμε το βελονάκι στον πρώτο πόντο και στον δεύτερο πόντο και τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο, στον δεύτερο πόντο και τους πλέκουμε μαζί. Βάζουμε το βελονάκι στον πρώτο πόντο, στον δεύτερο πόντο, τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο, στον δεύτερο πόντο, τους πλέκουμε μαζί. Στον πρώτο πόντο και στον δεύτερο που είναι ο τελευταίος μας πόντος, τους πλέκουμε μαζί
Βάζω το βελονάκι μου στο πρώτο άριχτο, στον επόμενο πόντο δηλαδή. Πλέκω βουβό, αλυσίδα. Θα κόψω την κλωστή αρκετά μακριά για να το ράψουμε κιόλας. Και αυτό που θα κάνω τώρα, έπρεπε να το είχα κάνει πιο νωρίς. Θα γυρίσω το πλεκτό μου από την ανάποδη. Να ασφαλίσω τον μαγικό μου κύκλο. Οπότε πάμε να ασφαλίσουμε τον μαγικό κύκλο εκτός βίντεο και όταν έχω τελειώσει κι εγώ θα ανοίξω για να δούμε πώς θα ράψουμε την ουρίτσα από πίσω. Έχω ασφαλίσει λοιπόν τον μαγικό μου κύκλο και αυτό που θα κάνω τώρα είναι θα του βάλω λίγο υλικό μέσα. Έτσι ώστε να μην πατιέται μέσα και χαλάει η ουρίτσα. Ωραία. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι θα βάλετε το λαγουδάκι σας να κάτσει και θα προσαρμόσετε την ουρίτσα από πίσω να ακουμπάει κάτω έτσι ώστε να κρατάει το λαγουδάκι σε ισορροπία. Δηλαδή να είναι στη μέση εδώ στο σωματάκι από το λαγουδάκι μας αλλά να ακουμπάει κάτω η ουρίτσα έτσι ώστε να κρατάει το λαγουδάκι μας ισορροπεί και να μην πέφτει. Γιατί χωρίς την ουρίτσα μας θα πέφτει, οπότε. Προσπαθούμε να το βάλουμε να είναι στη μέση. Θέλουμε να είναι στη μέση του πλεκτού μας και να κουμπάει κάτω. Και ξεκινάμε και ράβουμε με τον ίδιο τρόπο που έχουμε ράψει όλα τα υπόλοιπα μέρη επάνω στο λαγουδάκι μας. Πιάνουμε έναν πόντο από την ουρά, έναν πόντο από το λαγουδάκι. Έναν πόντο από την ουρά, έναν πόντο από το λαγουδάκι. Έναν πόντο από την ουρά, έναν πόντο από το λαγουδάκι. Έναν πόντο από την ουρά, έναν από το λαγουδάκι. Έναν από την ουρά, έναν από το λαγουδάκι. Έναν από την ουρά, έναν από το λαγουδάκι μας, έναν από την ουρά, και νομίζω ότι δεν έχει πιάσει καλά η ουρίτσα, μπορείτε να πάτε άλλη μια φορά γύρω-γύρω και να ράψετε για να ασφαλίσει καλύτερα. Για να μην έχουμε και ατυχήματα κιόλας, να μην βγαίνουν έξω η γέμιση που έχουμε κάνει μέσα στην ουρίτσα. Οπότε θα ράψουμε έναν κόμπο. Και θα
Πάμε να ράψουμε γύρω-γύρω να ασφαλίσουμε. Κόβουμε προσεκτικά. Έτοιμη και η ουρίτσα και το λαγουδάκι μας είναι έτοιμο. Σταθεροποιήθηκε κιόλας που του βάλουμε την ουρίτσα από πίσω, δεν πέφτει πια. Έτσι φαίνεται από μπροστά λοιπόν στο σύνολο. Έτσι φαίνεται και από πίσω. Όταν το βάλουμε και κάτι είναι έτσι, τώρα αυτό μπορούμε να το προσαρμόσουμε σε λαμπάδες. Μπορούμε να το κάνουμε μπομπονιέρες για βάπτιση, αν έχουμε χρόνο να πλέξουμε όλο αυτό το πλεκτό. Μπορούμε να το κάνουμε απλά για δωράκι. Μπορούμε να το αλλάξουμε και αντί για κουνελα, για λαγουδάκι, ακολουθώντας την ίδια διαδικασία για το κεφάλι, το σώμα, τα χέρια και τα πόδια, μπορούμε να αλλάξουμε τα αυτιά. Μπορούμε να τα κάνουμε στρογγυλά, να κάνουμε τα ματάκια, να κάνουμε και λίγα μουστάκια και να το κάνουμε γατούλα. Μπορούμε να το κάνουμε σκύλο, κάνοντας τα αυτάκια να κρέμονται κάτω έτσι λίγο μακριά. Και εδώ που θα βάλουμε ένα άσπρο μάτι για παράδειγμα, μπορούμε να βάλουμε και ένα μαύρο οβάλ, να το κάνουμε να μοιάζει περισσότερο με σκύλο. Μπορούμε να προσθέσουμε ματάκια εδώ μικρά, δύο μαύρα κουμπάκια, να κάνουμε ένα οβάλ στόμα και δύο αυτάκια εδώ στο πλάι έτσι και να είναι μαϊμουδάκι. Υπάρχουν πολλές παραλλαγές, μπορούμε να το κάνουμε αρκουδάκι και η μόνη διαφορά θα είναι λίγο στο πώς θα δημιουργήσουμε τα αυτάκια και στο πώς θα κάνουμε τα χαρακτηριστικά. Μπορούμε να κάνουμε κοάλα, να κάνουμε δύο μικρά στρογγυλά ματάκια και την οβάλη τη μητούλα εδώ πέρα. Αυτιά στρογγυλά έχουμε δει πώς να κάνουμε στο σκουφάκι της Hello Kitty, όπως επίσης και στο σκουφάκι... το κίτρινο που έχω κάνει έχουμε δει λίγο διαφορετικά αυτάκια, αλλά στρογγυλά αυτάκια παρόμοια με αυτά εδώ, έτσι με άριχτα, να πλέκουμε κυκλικά, έχουμε δει στο σκουφάκι της Hello Kitty. Οπότε αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για το γατάκι και για αρκουδάκι αν θέλετε να το κάνετε. Υπάρχουν πολλές παραλλαγές. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί, να το κάνουμε σκυλάκι και να πλέξουμε και μια καρδούλα εδώ στη μέση, να βάλουμε το αρκουδάκι να το κρατάει για δώρο του Αγίου Βαλεντίνου. Υπάρχουν πολλές παραλλαγές που μπορούμε να κάνουμε. Αν έχουμε φαντασία μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Εδώ αντί για λουλουδάκι μπορούμε να βάλουμε φιωγκάκι. Μπορούμε να βάλουμε το λαγουδάκι να κρατάει ένα καροτάκι. Ό,τι μας αρέσει. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που βλέπετε, μην ξεχνάτε να μας κάνετε like και να γράφετε και ένα σχόλιο. Θα χαρώ πολύ να έρθετε και στην παρέα μας στο Facebook, είτε και στη σελίδα αλλά και στην ομάδα. Αν πληκτρολογήσετε Kiki Crochet θα τα βρείτε και τα δύο. Παρ' όλα αυτά έχω τα link κάτω από το βίντεο στο About, όπως επίσης το link για το blog μου. Θα χαρώ πολύ να γίνετε συνδρομητές και εκεί. Στο blog θα βρείτε και το link από όπου πήρα το πατρόν. Βέβαια έχω κάνει μερικές παραλλαγές στα χέρια και στα πόδια για να τα κάνω λίγο πιο μεγάλα, αλλά και στο σώμα. Βέβαια, αν ακολουθήσετε ακριβώς το πατρόν, θα βγει λίγο πιο μικρό, αλλά όλα τα χαρακτηριστικά δεν είναι αρμονικά μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι. Γεια σας!